Έχεις ακούσει στη ζούγκλα λιοντάρι να τρεχάτε? Ούτε εγώ. Έχεις ακούσει όμως να ροχαλίζει κάποιος από το απέναντι μπαλκόνι, ειδικά το καλοκαίρι που έχουμε ανοιχτά τα παράθυρα, ή από το διπλανό δωμάτιο, ή ακόμα χειρότερα στη διπλανή θέση στο αεροπλάνο? Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μου, Ειρήνη Κωνσταντάκου, και στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για το ροχαλιτό, καθώς αποτελεί ένα πολύ συχνό πρόβλημα υγείας, το οποίο ουσιαστικά υποδεικνύει κάποια απόφραξη της αναπνοής μας. Η αλήθεια είναι πως συναντάται κατά το ήμιση του πληθυσμού και πιο συγκεκριμένα το 40% των ενηλίκων το εμφανίζει, αλλά και το 60% των ανδρών ηλικίας άνω των 60 ετών. Είναι ένδειξη πως δεν κοιμόμαστε καλά το βράδυ και έτσι ξυπνάμε μονίμως κουρασμένοι. Μπορεί να έχουμε και πονοκεφάλους. Πάμε να δούμε τα αίτια. Μπορεί να έχουμε κατασκευαστικά μικρό διάφραγμα ή στραβή μύτη, έτσι εμποδίζεται η αναπνευστική λειτουργία και αναγκαζόμαστε να αναπνεύσουμε από το στόμα. Επίσης, μπορεί να είμαστε υπερβολικά κουρασμένοι λόγω έντονης άσκησης, λόγω κακής ποιότητας ύπνου ή λίγο ύπνου. Ακόμα τα άτομα τα οποία είναι παχύσαρκα ή υπέρβαρα, το λίπος τους συσσωρεύεται κοντά στην αναπνευστική οδό, οπότε εμποδίζει την αναπνευστική λειτουργία με αποτέλεσμα να ροχαλίζουν. Αυτό είναι πολύ επικίνδυνο γιατί μπορεί να υποβόσχει και η υπνική άπνοια, θα μιλήσουμε αμέσως μετά για αυτό, άρα είναι αναγκαίο να χάσουμε κιλά τώρα. Επίσης, η κατανάλωση αλκοόλ, το κάπνισμα, το απλό κρυολόγημα, ένα βροχικό άσθμα, κάποια αλλεργία, αλλά και διαταραχές του θηροειδή. Εάν τρώμε ακριβώς πριν την κατάκληση πολύ μεγάλη ποσότητα φαγητού, όπως επίσης τα κρεατάκια και οι αμυγδαλές, τα οποία είναι πιο συχνά στα παιδιά. Να μιλήσουμε λίγο για την υπνική άπνοια. Για να γίνει διάγνωση λοιπόν αυτής της πολύ σοβαρής νόσου, πρέπει να γίνει μελέτη ύπνου. Μια απλή αναζήτηση στο ίντερνετ θα σου δείξει ποιο είναι το κοντινότερο νοσοκομείο για να μπορείς να την κάνεις. Προσοχή, αποτελεί μια διαταραχή η οποία προκαλεί πολύ έντονο ροχαλιτό. Γιατί όμως? Διότι κατά τη διάρκεια του ύπνου μας διακόπτει η αναπνοή μας για 10 με 15 δευτερόλεπτα και αυτό επαναλαμβάνεται καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας. Όμως είναι πάρα πολύ επικίνδυνο διότι μειώνεται το οξυγόνο που πάει στην καρδιά και στον εγκέφαλο, άρα μακροπρόθεσμα μπορεί να οδηγήσει σε υπέρταση και σε καρδιακές αρρυθμίες. ΣΟΣ, η πλειοψηφία των σούντων είναι παχύσαρκα άτομα. Πάμε όμως να δούμε πώς το αντιμετωπίζουμε. Πρέπει να μειώσουμε το σωματικό βάρος, το ιδανικό βάρος του ασθενούς. Πρέπει να εντάξουμε τη φυσική δραστηριότητα. Διακοπή καπνίσματος, αποφυγή ή έστω μείωση του αλκοόλ. Πρέπει το τελευταίο μας γεύμα να είναι 3 ώρες πριν από τον ύπνο και μία μισή ώρα μπορούμε να κάνουμε ένα ελαφρύ σνακ, όπως για παράδειγμα ένα ποτήρι γάλα ή ένα γιαουρτάκι. Μην κοιμάσαι ανάσκελα, αλλά πλάγια, και βάλε και ένα δεύτερο μαξιλάρι να είσαι σε γωνία 45 μοιρών. Επίσης, για τα άτομα που έχουν υπνική άπνοια, καλό είναι να χρησιμοποιούν κάθε βράδυ την CPAP mask τους και, εάν κρίνεται απαραίτητο βεβαίως, να προβούν σε μια χειρουργική επέμβαση. Αυτό θα το πει ο γιατρός τους, έτσι. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like και share με τους αγαπημένους σου. Εάν έχεις απορίες ή σχόλια σχετικά με το ροχαλιτό, αφήστε τα κάτω από αυτό το βίντεο και θα σου απαντήσω άμεσα. Εάν δεν έχεις εγγραφεί στο κανάλι μου, κάνε το τώρα και πάτησε την καμπανούλα για να ενημερώνεσαι για τα επόμενα επεισόδια. Εάν θέλεις να επικοινωνήσεις μαζί μου, μπορείς να με βρεις εδώ. Τέλος, μπορείς να με ακολουθήσεις σε Facebook, Instagram, LinkedIn, αλλά και TikTok. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε μία εβδομάδα ακριβώς. Μην λείψει κανείς. Φιλιά πολλά. Γεια σας!